Τι πρέπει να ξέρει η νονά για το σταυρό που θα διαλέξει? Πριν πεις το ναι, καλό είναι να έχεις κάνει μία έρευνα για να δεις πού κυμαίνονται οι τιμές. Ο χρυσός είναι ένα χρηματιστηριακό προϊόν. Αυτό σημαίνει ότι έχει συνεχόμενες αυξομειώσεις. Ειδικά τον τελευταίο καιρό έχει μόνο αυξήσεις στην τιμή του. Ωστόσο θεωρώ ότι από όλα όσα θα ξοδέψεις για τη βάφτιση, ο σταυρός είναι το μόνο που μένει στο παιδί. Πριν τον αγοράσεις, προτείνω να μιλήσεις με τη μαμά και να τη ρωτήσεις τι προτιμάει και αυτή και να βρείτε μια μέση λύση. Εγώ λέω να μην τη ρωτήσεις. Το να θέλεις να αγοράσεις ένα σταυρό σαν αυτόν και η μαμά να θέλει ένα σταυρό πιο φορτωμένο, δεν έχει νόημα. Εννοείται ότι πρώτα διαλέγουμε το σταυρό και στη συνέχεια επιλέγουμε την αλυσίδα την κατάλληλη για να το συνοδεύσει. Σημασία στην τιμή παίζουν τα γραμμάρια. Αλλά και τα καράτια. Συνήθως επιλέγουμε 14 ή και 18 καράτια. Ενώ πολύ συχνά η αλυσίδα είναι 14 καράτια. Η γυναικεία σταυρή είναι συνήθως διακοσμημένη με πέτρες. Ενώ η αντρική είναι πιο λιτή. Πες μου στα σχόλια, εσύ φοράς το βαφτιστικό σου σταυρό?